Τι έκανε, λοιπόν έχουμε μια κεφαλή Την εδώ. πρώτη μέρα που σου έκανε τρέρε το μηχανάκι, έπαιρνε μπροστά από εκεί μετά εύκολα. Όχι ρε, για να δούμε εδώ, κοιτάξτε τι έχουμε κάνει Τι θα εδώ. κάνει αυτά ρε. Για να δω τι έχει κάνει το μύρο εδώ. Κάτσε να μιλήσω, κάτσε να μιλήσω. Έχει κοπεί η βαλβίδα, έχει κατέβει στο χώρο καύσης και έχει γίνει κρουσική καύση και έχει και το πιστόνι δούλευε με την μπέλα, με τη βαλβίδα. Βγάλε και το πιστόνι, κοιτάξτε και το πιστόνι. Το πιστονάκι μας έχει μια πολύ ωραία τρυπούλα. Είναι η αέρα. Κάτι πυράκια εδώ όπως βλέπετε. Σγουριά έχει πιάσει. Έχουν κοπεί όλα. Πολύ ωραία τρυπούλα εδώ παιδιά. 56 χιλιοστά μηχανάκι παιδιά, βλέπουμε εδώ άσα. Έτσι, για πάμε δυνατά. Για πάμε δυνατά. Πολύ πολυστροφία παιδιά. Πολύ πολυστροφία, μιλάμε για πολύ καλή συνανά. Κάτσε για κάνεις να δούμε το μηχανάκι. 300, 1,30. Έχουμε εδώ το αστρικό το μπλε. Το μπλε λέω το πράσινο. Και έχουμε εδώ Αυτό το πράγμα που δεν το έχω παίξει αυτή τη στιγμή. Δεν χαλάμε την τέτοιο μέχρι να το πιάσουμε. Για να δούμε λίγο το τέτοιο. Γιώργο, δείξε μας πάλι λίγο την κεφαλή. Μιλάμε για πράγματα. Έχουμε την κεφαλή παιδιά. Να την κεφαλή εδώ, το βλέπετε. Ναι, έχουμε εδώ και το... Βλέπετε τα σημεία μου. Εγώ είμαι ο οδηγός. Όχι, μάθα παιδιά. Είναι αγατόρθωτο. Τι έχεις να πεις Παναγιώτη αυτό που έκανα? Μόνο πως μπορεί να κάνει πράγματα. Ένας άλλος. Κοίτα στο τετράγωνο, άνοιξε τρύπα το πιστόλι. Όχι. Έχει σπάσει το μισό πιστόνι. Έχει κοπανίσει και εδώ πάνω. Τις βαλβίδες ο αντίοχος με 9 ευρώ η μία. Εντάξει. Θα σου φέρω το σπάρτι. Πιο μέσα να δούμε. Λοιπόν παιδιά θα έρθουμε και με δεύτερο βίντεο να δούμε τι άλλο έχουμε. Δεν πιστεύω. Τι άλλο έχουμε εκεί πιο μέσα. Ξέρεις τι. Δεν έχει τέτοιο ρε. Δεν